Τέταρτο vlog, όπως σας είπα χτες, τέταρτο vlog. Πάμε να σας δείξω το λιμάνι. Το κάκι που μπορείτε να έρθετε. Και αυτό. Και αυτά τα δύο τα καΐκια που μπορείτε να έρθετε. Εδώ μια παραλία για να κάνουμε πάνω. Μα παιδιά, θα σας δείξω εδώ αμέρι. Πάμε να σας δείξουμε μια... Εδώ το Πεκάν που μπορείτε να έρθετε. Και πάμε στο λιμάνι. Από αυτό το λιμάνι που πάμε χθες να πάμε. Να το λιμάνι που παρκέρουν τα καράβια. Ό,τι είδατε, τα μάξι που παρκέρουν εκεί. Πάμε προς τα μέσα. Περίμενε. Παιδιά, πάμε Παπαδιαμάντη και φτάσαμε. Δεν θα πάμε πολύ μέσα. Μέχρι το ματόχατρο τις στολές. Κοιτάξτε ένα παγωτατζίδικο που μπορείτε να έρθετε. Το γιάμι είναι πολύ ωραίο. Παγωτατζίδικο. Ωραίο. Και αυτό το τζίδικο το καραμέλο. Τώρα το μόνο που έχουμε είναι να σας δείξουμε λίγο την Παπαδιαμάντη. Έχει πολύ ζέστη, παιδιά, δεν μπορώ. Εδώ. Olivo, você quer uma carinha? Oi? Εδώ ο Γερμανός που είναι κλειστός. Ένα φαρμακείο. Μπορείτε να έρθετε αν είστε άρρωστοι. Μαμά μία. Χειρακό. Πάμε. Ξηρούς καρπούς εδώ. Μαγαζιά με σουβενίρ, αξεσουάρ, ξηρή καρπή. Έχει και κλειφιτσούρια για όσους αγαπάνε τα κλειφιτσούρια. Η τράπεζα. Είμαστε Παπαδιαμάντη. Όποιος θέλει ας ψάξει για Παπαδιαμάντη. Δεν έχω μαγαζί. Προσφορά το έρχομαι εδώ. Στο λόγο μου. Πάμε. Ματόχαντρο. Φτάσαμε ματόχαντρο. Να παιδιά, όπως βλέπετε, μια στολή Εμπαπέ, Ντεμπελέ, Λαμίν Γιαμάλ, Σαλάχ. Όχι, τι είναι αυτή. Νεϊμάρ μπλούζα. Μπαρτσελώνα. What? Ροναλντίνιο. Πάμε στον Κριστιάνο. Κριστιάνο Ροναλντό. Παναθηναϊκός Ιωαννίδης. Εντάξει, εδώ είναι για τους μεγάλους Λαμίν Γιαμάλ. Τερματοφύλακας Δίπο Κουκουά. Πάμε να δούμε εδώ. Μέση, Εμπαπέ. Ξανά Μέση, United του 2008. Μπαρσελόνα εδώ. Παναθηναϊκός. Πάω είναι.